καλημέρα. Είμαστε στο ξενοδοχείο, στον Άγιο Νικόλα, στην Ερυψό. Έχουμε ξυπνήσει πρωί. Ψαρέψουμε, μας περάσει η ώρα γιατί έχουμε θέμα με το χέρι και δεν μπορούμε να πάμε στην Ερυψό, στο λιμάνι για παλαμίδες. Έχει πολλές παλαμίδες. Να, και καθόμαστε εδώ και βγάζουμε σπαράκια να μας περάσει η ώρα. Εκεί τα κρατάμε, αυτά πέφτουν πάλι μέσα. Εδώ είναι το δωματιάκι που μένουμε και πάνω είναι όλο το συγκρότημα. Το μοναδικό ξενοδοχείο που μπορείς να ψαρέψεις με τον μπαλκόνι. Και απέναντι είναι η Ερυψό. Και έχει γεμίσει ο τόπος παλαμίδες και δεν μπορούμε να ψαρέψουμε γιατί έχουμε χτυπήσει το χέρι και δεν πάει το καλάμι μακριά. Και καθόμαστε εδώ να μας περάσει η ώρα. Αν δεν έχει μόνο κάτι σπαράκια ή καμιά μορμουρίτσα μα πάει άμα έχουμε δόλωμα. Τώρα έχουμε ψαρίσουμε με ζυμάρι. Δεν έχουμε δόλωμα. Έτσι να περάσει η ώρα. Την ψυχοθεραπεία μας να κάνουμε, τίποτα άλλο. Και τρώνε και αμέσως. Δεν προλαβαίνεις κιόλας. Παιδιά, καλημέρα και να είστε όλοι καλά.